Λοιπόν, γιατί αυτό το κτήμα ονομάζεται βιολογικό? Λοιπόν, βιολογικό ένα κτήμα ονομάζεται, παιδιά, όταν η καλλιέργεια, η μέθοδος μάλλον καλλιέργειας στο κτήμα αυτό είναι με βιολογικό τρόπο. Τι σημαίνει βιολογικός τρόπος καλλιέργειας? Ξέρει κανένα σας? Δεν χρησιμοποιούνται φυτοφάρμακα. Δεν χρησιμοποιούνται φυτοφάρμακα και γενικά προσπαθούμε όσο μπορούμε να είμαστε φιλικοί προς το περιβάλλον και μετά βεβαίως από τα παραγόμενα προϊόντα, από την ποιότητα των προϊόντων και για την υγεία των καταναλωτών. Άρα λοιπόν, μία βιοκαλλιέργεια ωφελεί και το περιβάλλον, διότι προσπαθούμε να έχουμε όσο μπορούμε πιο ήπιες παρεμβάσεις και βεβαίως και κυρίως τους καταναλωτές από τα φυτοφάρμακα και γενικά από τη χημεία, η οποία προκαλεί καρκίνους, αλλεργίες, ανομαλίες στο γενετικό σύστημα με βλάβες για το μέλλον σε απογόνους κλπ. Αυτά βέβαια μπορείτε να τα δείτε πλέον και σε διάφορα είναι αποδεδειγμένα επιστημονικά τώρα πλέον. Νομίζω ότι πλέον είναι αποδεδειγμένα επιστημονικά, γιατί κάποτε βέβαια που κάποιοι από εμάς τα λέγαμε αυτά εδώ και πολλά χρόνια, όταν δεν υπήρχαν οι όροι ούτε βιολογικά, δεν υπήρχαν τότε οι όροι, παιδιά αυτοί, τότε απλά μας λέγανε οικολόγους, παύλα παλαβή, γραφικοί, ρομαντικοί, χαχαχά και κάτι τέτοια. Όλα αυτά βέβαια δεν είναι τυχαία, γιατί υπάρχουν συμφέροντα εδώ. Πίσω πρέπει να ξέρετε, από τα φάρμακα, από τη χημεία υπάρχουν συμφέροντα. Οπωσδήποτε. Τα υπόλοιπα τα καταλαβαίνετε. Πόσα χρόνια είστε βιοκαλλιεργητής? Πρέπει να είναι τουλάχιστον 25 χρόνια. Ίσως από τους πρώτους στην Ελλάδα. Γιατί ασχοληθήκατε με αυτή τη μορφή καλλιέργειας? Ασχολήθηκα με αυτή τη μορφή καλλιέργειας καταρχήν, εδώ θα είναι και λίγο εγωιστικό, για να φροντίσω τον εαυτό μου και την οικογένειά μου. Μετά βέβαια είδα ότι αυτό μπορούν να το απολαύσουν και άλλοι σιγά σιγά. Και το επεξέτεινα μετά σε όλη την καλλιέργεια. Στην αρχή δεν το είχα σε όλη την καλλιέργεια, το είχα μερικώς. Μετά έγινε ολικό σε όλο το κτήμα. Βεβαίως αργότερα ήρθε και η Ευρωπαϊκή Ένωση και έδωσε και κάποιες επιδοτήσεις. Άλλη πονεμένη ιστορία αυτή. Έδωσε μεν, αλλά κάποια λεφτά μας τα καθυστερούν ακόμα να τα πάρουμε. Ας πούμε από το 10 εγώ δεν έχω πάρει την επιδότηση και έχουμε 13. Έτσι. Εντάξει, αυτό είναι άλλο. Τι είδους καλλιέργειες υπάρχουν σε αυτό το κτήμα? Σε αυτό το κτήμα εδώ υπάρχουν ελιές, λίγες λεμονιές, ελιές καλαμών, έτσι, λίγες λεμονιές, καλοκαιρινά μανταρίνια, λίγα πορτοκαλάκια, καλοκαιρινά, διαφόρων ειδών κλίματα, διαφόρων ειδών κλίματα, παιδιά, κυρίως επί τραπέζια, να τρώγονται δηλαδή. Και μέσα εδώ υπάρχουν πάρα πολλών ειδών αγριόχορτα που όμως τρώγονται από τον άνθρωπο, ραδίκια, ζώχια δηλαδή, πολλών ειδών ραδίκια. Βέβαια βιολογικά δεν είναι τώρα αυτά που θα πούμε, αλλά βόσκουν εδώ με την έννοια της πιστοποίησης. Βόσκουν εδώ μέσα κότες, θα τις δείτε σε λίγο, πρόβατα και ψάρια εκεί κάτω. Για τα ψάρια δεν υπάρχει πιστοποίηση ακόμα, βιολογικά ψάρια δεν υπάρχει πιστοποίηση. Για τα πρόβατα και τις κότες υπάρχει, αλλά εγώ δεν την έκανα απλά για να μην πληρώνω. Έτσι κι αλλιώς αυτό το έχω σε μικρή κλίμακα, άρα γίνονταν άρπαστα αυτά, δεν με συμφέρει να πληρώνω πιστοποιητικό οργανισμό και για τα ζώα, πληρώνω μόνο για τα φυτικά, όπου αυτά εδώ είναι μεγάλη παραγωγή, οπότε αφού είναι μεγάλη παραγωγή δεν μπορούμε να τα καταναλώσουμε εμείς και οι φίλοι, έτσι χρειαζόμαστε πιστοποιητικά εδώ. Τι χρησιμοποιείτε για την καταπολέμηση των ασθενειών στις καλλιέργειές σας? Για την καταπολέμηση των ασθενειών, εξαρτάται τώρα τι λέμε ασθένειες, στα φυτά. Είναι οι μύκητες, είναι εχθροί άλλοι, έντομα και διάφορα άλλα. Υπάρχουν επιτρεπτά μέσα και ουσίες για τη βιοκαλλιέργεια. Επιτρεπτά, προσέξτε τι λέω, γιατί κάποιοι νομίζουν ότι η βιοκαλλιέργεια είναι, λέει, αφήνουμε ένα κτήμα έτσι, δεν ρίχνουμε τίποτα. Όχι, αυτό είναι λάθος. Είναι μία άλλη μορφή
καλλιέργειες. Παραδείγματος χάρη, ο χαλκός για τις ελιές επιτρέπεται. Έτσι. Άρα χαλκό μπορούμε να ρίξουμε. Βεβαίως όχι την άλλη μέρα να πάμε να μάσουμε ελιές. Για προσβολή εντόμων, όταν έχουμε έντομα όμως, όχι όταν δεν έχουμε, προσέξτε. Υπάρχουν διάφορα σκευάσματα που βγαίνουν από φυτά, που βεβαίως είναι εντομοκτώνα και δραστικότατα, αλλά δεν μπαίνουν μέσα στον καρπό ή στο φυτό ή στο φύλλο. Απλά μόλις θα πάει το έντομο πάνω θα σκοτώσει το έντομο. Κυρίως όμως, εγώ ειδικά δηλαδή, μόνο χαλκό ρίχνω εδώ παιδιά, όσον αφορά τα έντομα που δεν είναι πολλά, γιατί εδώ πλέον το σύστημα είναι ισορροπημένο και το καθένα έχει τους εχθρούς του. Άρα εδώ δεν υπάρχουν μεγάλοι πληθυσμοί από έντομα βλαβερά, γιατί υπάρχουν και τα ωφέλιμα που τα τρώνε. Παρόλα αυτά, και μιας και μιλάμε για το δάκο, αν και στην περιοχή μας δάκος δεν υπάρχει παιδιά, τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια λόγω των υψηλών θερμοκρασιών, άλλο τι κάνουν οι διάφοροι παράγωγοι. Ραντίζω, λέει, είδες δάκο, όχι έτσι λέει, πώς έτσι, έτσι λέει, ραντίζω. Εντάξει, καμία απάντηση. Θα δείτε κρεμασμένα, θα σας τα δείξω τώρα σε λίγο, παγίδες στα δέντρα. Υπάρχουν και παγίδες. Οπότε και να εμφανιστεί λίγος δάκος, αυτός μπαίνει μέσα στις παγίδες και μας χαιρετάει. Τώρα, αν χάσουμε και ένα 2% στην παραγωγή μας από δάκο, δεν νομίζω ότι έγινε και τίποτα σπουδαίο. Δεδομένου ότι τα βιολογικά προϊόντα είναι αρκετά, όχι πολύ όμως, όχι πολύ, είναι κατά τη ακριβότερα από τα υπόλοιπα, τα συμβατικά. Άρα λοιπόν καλύπτεται από εκεί η διαφορά, συν την επιδότηση όπως είπαμε, άμα την παίρνουμε όμως. Έτσι. Πώς καταπολεμάτε τα αγριόχορτα αφού δεν χρησιμοποιείτε φυτοφάρμακα? Ναι, για τα αγριόχορτα, κάποιοι τα αγριόχορτα τα λένε και ζυζάνια. Εμένα δεν μου αρέσει αυτή η έκφραση. Είναι σαν να λες το φαΐ ζυζάνιο. Μα λέει εμείς αυτό δεν το τρώμε. Ναι, εμείς δεν το τρώμε αυτό. Υπάρχουν κάτι ζωάκια που τα ακούτε τώρα, κάνει μπέ εκεί και κοκοκό που το τρώνε. Άρα, πώς μπορείς να καταπολεμήσεις τα αγριόχορτα? Πρώτον, με βόσκηση. Και το κάνω εγώ αυτό εδώ, θα το δείτε, θα δείτε τις διαφορές τώρα. Δεύτερον, επειδή δεν έχω ακόμα τόσο πολλά ζώα για να κάνω βόσκηση σε όλα, στα υπόλοιπα υπάρχουν παιδιά χορτοκοπτικά. Είναι ειδικά μηχανήματα, μπορεί να τα έχετε δει, που κόβουν το χορτάρι. Βέβαια, άλλοι καλλιεργητές κάνουν και καταστροφέα, είναι το ίδιο αλλά σε πιο βαριά κλίμακα, ας το πούμε, και άλλοι με φρέζα. Τα άλλα. Έτσι. Εγώ πάντως βόσκηση και χορτοκοπτικό. Και θα τα δείτε αυτά τώρα σε λίγο, γι' αυτό σας είπα να τα πούμε πρώτα. Όλα όσα σας έχω πει θα τα δείτε στην πράξη εδώ. Δεν είναι θεωρία δηλαδή και καλά. Εντάξει. Θα τα δείτε πώς γίνονται. Πώς καταλαβαίνει ο καταναλωτής ότι ένα προϊόν σε ένα κατάστημα ή σε μια άλλου είδους αγορά είναι βιολογικό? Πρώτον, θα πρέπει να είναι πιο γευστικό και πιο αρωματικό. Όμως, επειδή ακόμα και βιολογικά παιδιά, μεταξύ βιολογικών προϊόντων, αν είναι από διαφορετικές περιοχές, ας είναι βιολογικά, θα υπάρχει και διαφορά και στη γεύση και στο άρωμα. Παραδείγματος χάρη, αν φάτε ένα πορτοκάλι από αυτά τα δικά μας που έχουμε εδώ προς τον Ντέλφι, εδώ που είναι το γυψάδικο του Καρβέλι, δεν είναι το ίδιο με ένα βιολογικό πάλι πορτοκάλι από τα Καλύβια, του Αρθενίου, ούτε είναι το ίδιο με ένα βιολογικό πορτοκάλι από το Τιμάστρο. Γιατί εδώ παίζει ρόλο το έδαφος και το μικροκλίμα της περιοχής. Όμως επειδή δεν υπάρχουν άγιοι στην εποχή μας και οι βασίλειδες και τέτοια, για να είναι σίγουρος ο καταναλωτής θα πρέπει να ζητάει πιστοποίηση του προϊόντος ή ετικέτα. Άρα δηλαδή το προϊόν να έχει ετικέτα. Ή να πηγαίνει σε μαγαζί που να πουλάει μόνο βιολογικά προϊόντα, οπότε και την ευθύνη θα έχει το μαγαζί. Όλα αυτά υπάρχουν. Αν πάντως το μαγαζί δεν πουλάει μόνο βιολογικά προϊόντα και πουλάει και απ' τα άλλα, θα πρέπει τα βιολογικά να είναι συσκευασμένα και με ετικέτα. Θα σας δείξω και ετικέτες να δείτε πώς είναι. Υπάρχει, συγγνώμη Φανή, υπάρχει περίπτωση γιατί η ετικέτα πιστοποίησης να είναι πλαστή? Παιδιά, εδώ πλαστά στην Ελλάδα είναι τα πάντα. Όμως, λίγο δύσκολο, γιατί εδώ το κέρδος δεν είναι τόσο μεγάλο για να γίνει πλαστογραφία. Μιλάμε για αγροτικά προϊόντα. Έτσι. Και δεύτερον, αν σε πιάσουν, αλλήμονό σου, γιατί η ετικέτα, παιδιά, σημαίνει υπογραφή. Έχει το όνομά σας πάνω. Όνομα, τηλέφωνο, κωδικούς πιστοποίησης, προσέξτε. Θα σας τα δείξω αυτά τώρα, πώς είναι μια ετικέτα.
Έτσι. Υπάρχει ζήτηση στα αυτά τα προϊόντα? Υπάρχει. Βεβαίως τώρα λόγω της κρίσης έχει μειωθεί, διότι ο κόσμος πλέον ψάχνει στα σκουπίδια. Όσο μάλλον να ψάξει να βρει προϊόντα ποιοτικά, όχι όλοι βέβαια. Υπάρχει όμως ζήτηση ακόμα. Αλλά ακριβώς λόγω της κρίσης πολλοί βιοκαλλιεργητές και ομάδες βιοκαλλιεργητών έχουν στραφεί στις εξωτερικές αγορές και έχουν αυξηθεί πάρα πολύ τα 2-3 τελευταία χρόνια, παιδιά, οι εξαγωγές των βιολογικών προϊόντων. Σε χώρες που έχουν ακόμα λεφτά εννοείται. Και τα τρώνε βεβαίως και οι Έλληνες που επίσης έχουν λεφτά. Δεν τους έπιασε όλους τους Έλληνες η κρίση. Έτσι δεν είναι? Φαίνεται και από τα αυτοκίνητα που κυκλοφοράνε δίπλα σας. Άλλο το δικό μου το αυτοκίνητο, άλλο της κυρίας Βαλιάνου, λέμε τώρα. Το ίδιο έχουμε εμείς. Λέμε. Ναι, έλα. Θεωρείτε εύκολη ή δύσκολη τη βιολογική καλλιέργεια? Χρειάζεται αναμφίβολα λίγο περισσότερη προσπάθεια. Όμως, το αποτέλεσμα, εάν είσαι συνειδητοποιημένος σε αυτό που κάνεις, σε ανταμείβει και οικονομικά και κυρίως ψυχικά. Έτσι. Είναι πολύ σωστό, νιώθεις πολύ άνετα να ξέρεις ότι αυτό το προϊόν το δίνεις στον άλλον, του λες πάρτο και δεν χρειάζεται ούτε να του πλύνεις, φάτο, λέει ο λόγος. Πάντα το πλένουμε. Μπορεί να έχει περάσει μια αλφού από εδώ πέρα και ξέρετε ότι να έχει κάνει απάνω η αλφού, αλλά αυτό δεν είναι κακό. Η χημεία είναι το πρόβλημα. Θεωρείτε πως υπάρχει σχέση ανάμεσα στη βιολογική καλλιέργεια και στην ποιότητα της ζωής μας? Οι άνθρωποι που ασχολούνται με τη βιολογική καλλιέργεια, αλλά και οι άνθρωποι που ψωνίζουν τα βιολογικά προϊόντα, δεν θα μιλάμε μόνο για τους βιοκαλλιεργητές, αλλά και τους βιοκαταναλωτές. Εν πάση περιπτώσει, οι άνθρωποι που είναι ευαισθητοποιημένοι σε αυτό το τομέα, πιστεύω ότι είναι, δεν θα θέλω να πω πιο καλοί άνθρωποι, μην βγάλουμε και τους άλλους απ' έξω. Σίγουρα όμως αυτοί θα πρέπει να έχουν πολύ καλά στοιχεία μέσα τους και θα έλεγα ότι θα είναι και πολύ καλοί χριστιανοί. Γιατί παιδιά, όποιος σέβεται τη φύση, που είναι έργο του δημιουργού, σέβεται και το δημιουργό στην πράξη, όχι στον τύπο. Αυτό είναι να είσαι χριστιανός. Όχι να τα πάρεις εδώ, να τα κάνεις όλα ίσωμα, δηλητήρια, τα πάντα και μετά λέει νηστεύεις τη Μεγάλη Παρασκευή. Τι να σε κάνω εσένα? Καλύτερα φάει αυγό τη Μεγάλη Παρασκευή, γνώμη μου. Αλλά μην κάνεις αυτά όμως. Προσέξτε. Γιατί να πάρει καρκίνο ένα παιδάκι ή ένα μεγαλύτερο παιδάκι από σένα? Πιστεύετε πως οι νέοι πρέπει να ασχοληθούν με αυτό το τομέα της παραγωγής, δηλαδή τη βιολογική γεωργία? Ναι, πιστεύω και ειδικά για την Ελλάδα, που έχουμε μικρό κλήρο, μικρά χωράφια, δηλαδή εμείς δεν είμαστε παιδιά Αμερική με τεράστιες εκτάσεις. Έχουμε μικρά χωράφια, έχουμε όμως φοβερό κλίμα, ήλιο, που μπορούμε να παράγουμε πολύ ποιοτικά προϊόντα. Άρα έχουμε αντιστάθμισμα εδώ στο ότι έχουμε μικρό κλήρο και νερά πολλά έχει η Ελλάδα ευτυχώς ακόμα, πιστεύω θα έχει και για παραπέρα. Επομένως για τους νέους θα ήταν μια πολύ καλή σχολεία και να μην χρειάζεται να παρακαλάτε να σας διορίσει κανένας να πάρετε 400 και 500 ευρώ και 600 αφού πάρετε 8 μεταπτυχιακά. Να πάρετε τα 8 μεταπτυχιακά, αλλά να τα εφαρμόσετε εδώ που λέμε και για όφελος δικό σας και της κοινωνίας γενικότερα. Είστε ικανοποιημένος από την ενασχόλησή σας όλα αυτά τα χρόνια? Ναι, είμαι παιδιά ικανοποιημένος. Αν δεν ήμουν θα το είχα σταματήσει. Όχι μόνο το αυξάνω συνέχεια, γιατί και εγώ κάθε φορά μαθαίνω περισσότερα και από εδώ μέσα και από άλλους βιοκαλλιεργητές, ανταλλάσσοντας απόψεις και μπαίνοντας στο ίντερνετ πλέον, μεγάλο σχολείο το ίντερνετ, αρκεί να ξέρεις τι ψάξεις να βρεις μέσα εκεί και να κάνεις επιλογή. Ναι, είμαι πολύ ικανοποιημένος και δεν το συζητάω δηλαδή να κάνω και κάτι άλλο. Δεν υπάρχει περίπτωση να το καταργήσω αυτό. Μάλιστα. Και τέλος, είχατε κάποια βοήθεια από την πολιτεία, μας είπατε και πριν βέβαια? Ναι, παιδιά, 0 έως και αρνητικά θα έλεγα, και μάλιστα στην αρχή η πολιτεία μας αντιμετώπιζε εχθρικά τους βιοκαλλιεργητές. Τώρα κάπως λένε ότι τάχαμ και λοιπά, και πάλι όμως η πολιτεία όχι, δεν βοηθάει επί της ουσίας. Και υπήρξαν επενδυτικά προγράμματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την ανάπτυξη αυτού του τομέα στην Ελλάδα? Ναι, υπήρξαν και υπάρχουν, αλλά συνήθως τα επενδυτικά προγράμματα, παιδιά, στην Ελλάδα, έτσι από προσωπική πείρα, δεν τα παίρνει όποιος πραγματικά πάει να κάνει κάτι. Άποψή μου, έτσι, μπορεί να κάνει και λάθος.
Γιατί αν πραγματικά τα παίρνανε τα προγράμματα στην Ελλάδα, τόσα δισεκατομμύρια ευρώ που έχουν πέσει, αυτοί που πραγματικά κάνουν δουλειές και όχι μαϊμουδιές. Σωστό. Η Ελλάδα πιστεύω ότι θα ήταν αλλιώς, αλλά τα λεφτά τα πήραν άλλοι και τα κάναν άλλα πράγματα. Άποψή μου, εγώ πάντως που ήθελα εδώ να κάνω πραγματικά καταστάσεις, παιδιά, δεν μπόρεσα να πάρω. Και ό,τι έφτιασε και ό,τι θα δείτε εδώ μέσα, έχουν γίνει μόνο με αγώνα. Τους μισθούς μου μας βέβαια, χωρίς φροντιστηρία, ειδικά στους μαθητές μας, αλλά ούτε και σε αλλούς. Τίμια δηλαδή, αυτό που λέμε τίμια. Βεβαίως αν έπαιρνα κι εγώ, έμπαινα σε κάποιο πρόγραμμα, εδώ μέσα θα βλέπατε άλλα πράγματα τώρα. Από αυτά που θα δείτε. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε πολύ τον κύριο Δελβινιώτη για την ενημέρωση, για τις πληροφορίες που απάντησε σε όλες τις ερωτήσεις μας. Εγώ παραμένω δάσκαλος, να ξέρετε πάντα. Δεν υπάρχει περίπτωση να με ρωτάνε μαθητές και να μην απαντάω. Έτσι. Λοιπόν, ελάτε. Προσέξτε παιδιά κάτι, για να δείτε αυτό που σας είπα με τη βόσκηση των ζώων. Εδώ βλέπετε πως είναι κάτω, δεν υπάρχει ίχνος από χορτάρι. Η φράχτη μέχρι χτες ήταν εδώ. Αυτό αποδόθηκε ελεύθερο σήμερα σκότ. Κοιτάξτε τη διαφορά. Βέβαια, κάθε μεσημέρι εγώ μέχρι το βράδυ τις αφήνω ελεύθερες σε όλο το κτήμα. Όταν είμαι όμως και εγώ εδώ. Κοιτάξτε τώρα τη διαφορά. Αυτό κάνει η κότα, βλέπετε, τη βόσκηση μάλλον. Κοιτάξτε κάτι. Εδώ. Το βλέπετε πως είναι η διαφορά. Κοιτάξτε τώρα απ' έξω. Επειδή εδώ είναι η γειτονιά από τις κότες θα λέγαμε, εδώ το χορτό είναι χαμηλό. Θα πάμε όμως τώρα λίγο παρακάτω και θα δείτε άλλη εικόνα από χόρτα στο ίδιο κτήμα. Αυτό είναι το αποτέλεσμα της βόσκησης που είπαμε. Άρα εδώ πέρα παιδιά δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα για τα αγριόχορτα. Το βλέπετε. Έτσι. Ελάτε παραπέρα να δείτε. Τα λάκια που βλέπετε κρεμασμένα στις ελιές είναι οι παγίδες για το δάκο. Α, είναι σε άλλα, είναι σε άλλα προς εδώ. Τι έχει μέσα το μπουκαλάκι? Ελάτε λίγο. Να το ένα. Αυτή είναι παγίδα χειροποίητη. Την έχω φτιάξει εγώ. Θα δείτε και αγοραστές παγίδες. Έτσι. Εδώ. Λιτότητα. Δεν πειράζει. Φτιάχνουμε και μόνοι μας. Είναι δύο ειδών αυτές οι ουσίες, παιδιά. Είτε ουσίες τροφής, είτε ουσίες έλξης του αντίθετου φύλου. Ναι. Τι να κάνουμε, τα αντίθετα φύλλα στη φύση έλκονται με ορμόνες. Βάζουμε μέσα αυτού τέτοιες ορμόνες, έρχονται τα αρσενικά κυρίως και την πατάνε. Έτσι. Και από εκεί και πέρα δεν υπάρχει η αναπαραγωγή. Αυτή εδώ είναι αγοραστή η παγίδα. Αυτή εδώ η παγίδα. Έτσι, είναι αγοραστή. Πόσο κάνουν τα έργα? Αυτές παιδιά στο ίντερνετ τις είχαμε πάρει, αν θυμάμαι καλά, περίπου 1,5 ευρώ, κάπου εκεί. Αλλά επειδή εδώ εγώ χρειάστηκα πάρα πολλές παγίδες, βλέπετε εκείνη την μπλε τη σακούλα εκεί κάτω. Είναι γεμάτη μπουκαλάκια, ετοιμάζουμε τώρα να βάλω κι άλλα, γιατί είχα μέχρι τώρα μία παγίδα ανά 3 δέντρα, τώρα θέλω φέτος να κάνω μία παγίδα στο κάθε δέντρο. Έτσι, ναι. Κοιτάξτε τι αφορά με τη βόσκηση που λέγαμε. Ρίξτε εδώ μια ματιά, κοιτάξτε. Εδώ που δεν έρχονται οι κότες, εύκολα, έρχονται δηλαδή, ελεύθερες είναι, αλλά αφού τρώνε εκεί, γιατί να έρθουν εδώ πέρα. Εδώ κοιτάξτε πως είναι το χορτάρι. Αυτό θα το κόψουμε με χορτοκοπτικό παιδιά. Κοιτάξτε τη διαφορά όμως. Όχι μόνο σου. Όχι, θα περιμένεις. Κοιτάξτε τι κάνει το δέντρο. Δεν θα δεις τίποτε έτσι. Κώστα, θα πάμε από εκεί και θα ρίξουμε ψωμί και άμα βγούνε και πίτουρο. Και άμα βγούνε. Ελάτε. Βλέπετε τη διαφορά λοιπόν. Ναι, την είδαμε, πάμε. Ναι. Ντομάτες και μεντζάνες. Λοιπόν παιδιά, κάποιοι λένε ότι δεν γίνονται λέει χωρίς
φάρμακα, χωρίς λιπάσματα. Μπορείτε, όποιος θέλει από εσάς, έχει ανοιχτή πρόσκληση να έρθει μετά από ένα μήνα να δει πώς θα είναι αυτές οι ντομάτες. Για να καταλάβετε αν γίνεται ή δεν γίνεται. Βεβαίως πέφτει κοπριά, στάχτες και άλλα πράγματα. Και υπάρχουν και βιολογικά λιπάσματα. Εκεί κάτω, αυτά. Εκεί. Και τούτο εδώ είναι μιλιτζάνες που είναι σειρά και κάτω αγκουριές εκεί στο βάθος. Τώρα τα βάλαμε, παιδιά. Εντάξει. Σε 1,5 μήνα. Περίπου. Δεν χρειάζεται να σας πω ότι εμείς δεν αγοράζουμε τίποτα, έτσι. Αυτά. Εννοείται. Εννοείται αυτό. Πάμε, ελάτε τώρα να δείτε.